Γεια σας, ήρθαμε από το μέλλον. All the people, so many people, and they all go hand in hand to the park line. Όντως. Πάμε, αλλός όχι. Εντάξει, μπορεί από το γείτονα πιο πέρα πάνω, αλλά είναι πάνω. Από εσέ, είναι ακούω. Από εδώ. Κάτσε χωρίς την ταγιά μου. Έτσι μην τραβάω. Είστε on camera. Ωραία. Ό,τι και πείτε μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον σας. Γέι, αυτό είσαι. Φύγε, μην με πλησιάσεις. Θα κολλήσω φωστιά. Το κάνει τα κόλπα σου. Έτσι κάνεις pole dancing εσύ ρε μαλάκα. Έτσι, Έτσι. Σήκω και πόδι. Έτσι, μπράβο. Αγκάλια στην κολόνα με το πόδι. Αγκάλια στην κολόνα. Έτσι, μπράβο. Ωραία, τραβά. Ποιο είσαι εσύ? Μέθα, Άμα τη ζητάς, δεν την πάει. Και έβρισες τώρα. Ποιον βρίζει ρε? Ξύλο. Ξανά. Who the freak are you? Μου Βλάσης. Χαίρετε. Εσύ ποιος είσαι? Είμαι ο Μπισκοσπί. Είμαι ο Πελαπή. Για σένα γελάνε. Εντάξει, Πες κάτι για την κάμερα. ψιλοδέρνε παραμόνοι. Γιατί το αξίζει, ρώτημα, δεν ξέρω. Εδώ, γυναικάς. Τα αρχίδια μου έχουν γίνει medium rare. Θα τραβήξουμε όσο χρειαστεί. Κάντε. Άλλη μία. Το χάσατε. Τι ήταν αυτό? Άλλη μία. Το χάσατε. Άλλη μία. Άντε μία τελευταία να το πετύχει. Έλα ρε μάλακες, κάτι το synchronize. You should cut down on your pork life, mate. Get some exercise. All the